Ήμουνα 3,5 χρονών όταν πήγα στον ουρανό. Υπάρχει κάτι που έμεινε μαζί μου από τότε, που δεν έφυγε ποτέ από τη μνήμη μου, που δεν έχασε ποτέ τη λάμψη του με το πέρασμα του χρόνου. Μια βεβαιότητα τόσο απλή, τόσο σταθερή, τόσο αληθινή όσο το έδαφος κάτω από τα πόδια μου. Ο ουρανός υπάρχει. Και εγώ ήμουν εκεί. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να ακούγεται αδύνατο. Ξέρω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι θα έχουν κάποια αμφιβολία, μια εσωτερική φωνή που λέει «Αυτό δεν μπορεί να είναι αληθινό». Ο ίδιος μου πατέρας είχε αυτή την αμφιβολία. Και η μητέρα μου επίσης. Κι όμως είναι οι δύο άνθρωποι που πίστεψαν περισσότερο στον Θεό από οποιονδήποτε έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Οπότε καταλαβαίνω την αμφιβολία. Αλλά άφησέ με να σου πω τι συνέβη και μετά αποφασίζεις εσύ. Ο πατέρας μου, ο Τοντ Μπέρπο, είναι πάστορας. Ήταν πάντα. Μεγάλωσα μέσα σε μια μικρή Ουεσλεϊανή εκκλησία στην πόλη Imperial, στην Νεμπράσκα, μια πολύ μικρή πόλη στη μέση των πεδιάδων των Ηνωμένων Πολιτειών. Μια από αυτές τις πόλεις όπου όλοι γνωρίζονται, όπου ο άνεμος φυσά δυνατά όλο τον χρόνο. Και όπου η πίστη δεν είναι μια αφηρημένη έννοια, αλλά κάτι ζωντανό, παρόν στο τραπέζι του δείπνου, στις καθημερινές συζητήσεις. Εκτός από πάστορας, ο πατέρας μου ήταν και εθελοντής πυροσβέστης και δούλευε με πόρτες γκαράζ για να πληρώνει τους λογαριασμούς. Η οικογένειά μου δεν ήταν πλούσια. Το αντίθετο. Αλλά υπήρχε αγάπη στο σπίτι, υπήρχε πίστη, υπήρχε μια αίσθηση ότι η ζωή είχε σκοπό. Είχα μια μεγαλύτερη αδελφή που λεγόταν Κάση. Αυτή ήταν η οικογένειά μας τόσο απλά. Μπαμπάς, μαμά, εγώ και η Κάση. Τον χειμώνα του 2002 η οικογένειά μου πέρασε μια σειρά από δυσκολίες που ο πατέρας μου αργότερα θα περιέγραφε ως την πιο σκληρή περίοδο της ζωής μας. Έσπασε το πόδι του σε έναν αγώνα softball. Μετά διαγνώστηκε με πέτρες στα νεφρά που απαιτούσαν χειρουργείο. Έπειτα η μητέρα μου υποβλήθηκε σε επίγουσα επέμβαση λόγω λίμωξης. Οι λογαριασμοί συσσωρεύονταν. Η υγεία της οικογένειας κατέρεε. Αλλά το χειρότερο δεν είχε έρθει ακόμα. Τον Φεβρουάριο του 2003 άρχισα να αρρωσταίνω. Έκανα εμετό κάθε μέρα χωρίς εξαίρεση. Οι γονείς μου με πήγαν στα επίγοντα. Ο γιατρός είπε ότι ήταν γρίπη, ότι θα περάσει. Αλλά δεν πέρασε. Οι μέρες έγιναν εβδομάδες και εγώ συνέχιζα να κάνω εμετό, συνέχιζα να εξασθενώ, συνέχιζα να νιώθω έναν πόνο στην πλευρά της κοιλιάς που κανείς δεν μπορούσε να εξηγήσει. Οι γονείς μου ήξεραν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Η μητέρα μου ειδικά ήταν βέβαιη ότι δεν ήταν γρίπη. Αλλά γύρισαν στον γιατρό και άκουσαν την ίδια απάντηση. Εξετάσεις αρνητικές για σκολικοειδίτιδα, μάλλον ιογενές, θα περάσει. Δεν πέρασε. Μετά από σχεδόν 5 μέρες με ολοένα και πιο σοβαρά συμπτώματα, η κατάστασή μου επιδεινώθηκε δραματικά. Σταμάτησα να ανταποκρίνομαι σωστά. Ήμουνα πολύ αδύναμος, πολύ αφυδατωμένος, με υπερβολικό πόνο. Οι γονείς μου με πήγαν σε άλλο νοσοκομείο, στο North Platte της Νεμπράσκα. Αυτή τη φορά οι γιατροί κοίταξαν πιο προσεκτικά. Η διάγνωση ήρθε σαν παγωμένο χτύπημα, σκολικοειδίτιδα, αλλά δεν ήταν πλέον απλή. Η σκολικοειδής απόφυση είχε ήδη σπάσει. Η μόλυνση είχε εξαπλωθεί σε όλη την κοιλιά μου. Είχα περιτονίτιδα. Ήμουν δηλητηριασμένος από μέσα. Οι γιατροί είπαν στους γονείς μου ότι πέθαινα. Υπήρχε μια μολυσμένη μάζα που έπρεπε να αφαιρεθεί αμέσως. Με πήγαν για επίγουσα χειρουργική επέμβαση. Ο πατέρας μου περιέγραψε αργότερα ότι εκείνη ήταν η στιγμή που ένιωσε να ανοίγει η γη κάτω από τα πόδια του. Ήταν πάστορας. Κήρυτε για την πρόνοια του Θεού κάθε Κυριακή. Και εκεί βρισκόταν, βλέποντας τον τρίχρονο γιο του να οδηγείται στο χειρουργείο, χωρίς καμία εγγύηση ότι θα έβγαινε ζωντανός. Δεν θυμάμαι να ένιωσα φόβο εκείνη τη στιγμή. Αλλά αυτό που συνέβη μετά χαράχτηκε μέσα μου για πάντα. Θυμάμαι το χειρουργικό τραπέζι. Θυμάμαι τα φώτα από πάνω μου, μεγάλα και λευκά. Θυμάμαι τα πρόσωπα των γιατρών με μάσκες, τις κινήσεις γύρω μου, τον ήχο των μεταλλικών εργαλείων. Και ξαφνικά δεν ήμουν πια στο τραπέζι. Δεν ήταν λιποθυμία, δεν ήταν σαν να κοιμήθηκα. Ήταν κάτι τελείως διαφορετικό από οτιδήποτε είχα νιώσει πριν ή θα ένιωθα μετά. Ήταν σαν ένα κομμάτι μου απλώς να σηκώθηκε. Σαν να έβγαλα ένα πολύ βαρύ παλτό, χωρίς καν να καταλάβω ότι το φορούσα. Είδα τον εαυτό μου από ψηλά. Κοιτούσα προς τα κάτω και έβλεπα τους γιατρούς να δουλεύουν. Έβλεπα το σώμα μου εκεί, πάνω στο τραπέζι, μικρό και ακίνητο. Έβλεπα εργαλεία, οθόνες, χέρια, να κινούνται γρήγορα και προσεκτικά. Κι εγώ ήμουν εκεί πάνω, παρατηρώντας τα όλα, με μια ηρεμία που δεν είχε κανένα νόημα για ένα παιδί που μόλις είχε μπει σε επίγουσα επέμβαση. Δεν υπήρχε πόνος, δεν υπήρχε φόβος. Υπήρχε μια ελαφρότητα που δεν μπορώ να περιγράψω με λέξεις ενήλικα, γιατί τότε είχα μόνο λέξεις παιδιού. Αργότερα, όταν το είπα στον πατέρα μου, περιέγραψα ακριβώς τι έκαναν οι γιατροί. Περιέγραψα τον γιατρό Χόλεραν, τον χειρουργό, να δουλεύει στο σώμα μου. Ο πατέρας μου δεν μου είχε πει ποτέ το όνομα του γιατρού που με χειρούργησε. Απλώς το ήξερα. Αλλά δεν έβλεπα μόνο το χειρουργείο. Έβλεπα πέρα από τους τοίχους. Ενώ οι γιατροί δούλευαν πάνω μου, είδα τον πατέρα μου σε άλλο σημείο του νοσοκομείου. Ήταν μόνο σε μια μικρή αίθουσα αναμονής και δεν ήταν ήρεμος. Ο πατέρας μου, που κάθε εβδομάδα μιλούσε για την καλοσύνη του Θεού, στεκόταν εκεί μέσα και ήταν θυμωμένος. Φώναζε στο Θεό. Άκουγα τα λόγια του, λόγια που δεν θα περίμενα ποτέ να ακούσω από εκείνον. Έλεγε: «Πού είσαι, Θεέ, έτσι φέρεσαι στους ποιμένες σου. Αξίζει να σε υπηρετεί κανείς». Υπέφερε. Ήταν τρομοκρατημένος.
και ξεσπούσε όλο αυτόν τον δρόμο κατευθείαν στον Θεό. Σε μια άλλη αίθουσα είδα τη μητέρα μου, ήταν στο τηλέφωνο και προσευχόταν. Τα λόγια της ήταν τελείως διαφορετικά από του πατέρα μου. Ήταν λόγια οικεσίας, παράδοσης, πίστης που δοκιμαζόταν στα ωριά της. Έκλαιγε ενώ προσευχόταν. Ήταν σε διαφορετικά δωμάτια. Κανείς τους δεν ήξερε τι έκανε ο άλλος εκείνη τη στιγμή, και εγώ έβλεπα και τους δύο ταυτόχρονα. Αργότερα, όταν το είπα στον πατέρα μου, έμεινε άφωνος. Με ρώτησε πώς μπορούσα να ξέρω πού ήταν, τι έκανε, τι έλεγε. Γιατί κανείς δεν μου το είχε πει. Κανείς δεν θα μπορούσε να μου το πει. Ήμουν ανέστητος πάνω σε ένα χειρουργικό τραπέζι, αλλά εγώ το είχα δει. Και τότε έγινε η μετάβαση. Δεν ξέρω ακριβώς πώς να περιγράψω τη στιγμή που απομακρύνθηκα από το νοσοκομείο. Ξέρω ότι άρχισα να κινούμαι προς κάτι. Υπήρχε ένα φως που δεν ήταν σαν το φως του ήλιου, ούτε σαν το φως μιας λάμπας. Ήταν ένα φως που ερχόταν από μέσα από τα πράγματα, που έκανε τα πάντα γύρω πιο ζωντανά, πιο αληθινά, πιο παρόντα από οτιδήποτε είχα δει ποτέ. Και υπήρχε μουσική. Δεν ήταν μουσική που αναγνώριζα. Δεν ήταν κάποιο τραγούδι που είχε τραγουδήσει ο πατέρας μου στην εκκλησία, ούτε κάποια μελωδία που είχε παίξει η μητέρα μου στο σπίτι. Ήταν κάτι διαφορετικό, κάτι που έμοιαζε σαν να υπήρχε πάντα εκεί, σαν να περίμενε, σαν η σιωπή του κόσμου να μην ήταν πραγματικά σιωπή, αλλά απλώς η απουσία αυτού του ήχου. Έφτανα κάπου. Τα πρώτα πράγματα που θυμάμαι να παρατηρώ στον ουρανό ήταν τα χρώματα. Όλα ήταν πιο ζωντανά από οτιδήποτε είχα δει στη γη. Δεν ήταν ότι τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Ήταν πιο αυτά που ήταν. Το μπλε ήταν πιο μπλε. Το πράσινο πιο πράσινο. Σαν όλη μου η ζωή μέχρι τότε να ήταν μια ελαφρώς ξεθοριασμένη εκδοχή της πραγματικότητας. Και εκεί, επιτέλους, έβλεπα τα πράγματα όπως πραγματικά είναι. Υπήρχαν άνθρωποι. Υπήρχε κίνηση. Υπήρχε μια αίσθηση παντού ότι όλα ήταν όπως έπρεπε να είναι. Δεν ήταν χαρά όπως τη νιώθουν τα παιδιά, θορυβώδεις και ανήσυχοι. Ήταν μια ειρήνη που ερχόταν από μέσα. Μια ειρήνη που δεν χρειαζόταν λόγο για να υπάρχει. Γιατί ήταν η φυσική κατάσταση αυτού του τόπου. Και τότε ένα κορίτσι ήρθε τρέχοντας προς το μέρος μου. Με αγκάλιασε πριν καν καταλάβω ποια ήταν. Δεν ήμουν ιδιαίτερα φίλος με τις αγκαλιές εκείνη την εποχή. Και θυμάμαι να νιώθω λίγο άβολα, να σκέφτομαι ποια είσαι, γιατί με αγγίζεις. Έμοιαζε με την αδελφή μου, την Κάση, αλλά με σκούρα μαλλιά. Ήταν λίγο μικρότερη. Και ήταν χαρούμενη, πραγματικά, ολοκληρωτικά χαρούμενη. Και τότε μου είπε ποια ήταν. Ήταν η αδελφή μου. Η αδελφή που είχε πεθάνει μέσα στην κοιλιά της μητέρας μου πριν γεννηθώ. Η αδελφή που δεν είχα γνωρίσει ποτέ, γιατί πέθανε πριν προλάβει να γίνει γνωστή. Η αδελφή για την οποία κανείς δεν μου είχε μιλήσει, γιατί οι γονείς μου πίστευαν ότι ήμουν πολύ μικρός για να καταλάβω τι είναι μια αποβολή. Ήταν εκεί. Ήταν ολόκληρη. Ήταν χαρούμενη που είχε επιτέλους κάποιον από την οικογένεια κοντά της. Αργότερα, όταν το είπα στη μητέρα μου, κατέρευσε. Γιατί κουβαλούσε αυτή την απώλεια για χρόνια χωρίς ποτέ να μου την έχει πει. Και εκεί ήμουν εγώ, 4 χρονών, να περιγράφω την αδελφή που είχε χάσει πριν καν υπάρχω. Να λέω ότι έμοιαζε με την Κάση, αλλά με σκούρα μαλλιά. Να λέω ότι ήταν καλά. Η μητέρα μου είχε χάσει το μωρό στους 2 μήνες εγκυμοσύνης. Δεν ήξερε καν αν ήταν αγόρι ή κορίτσι. Η αδελφή μου στον ουρανό μου είπε ότι ήταν κορίτσι. Και όταν η μητέρα μου το άκουσε αυτό, άρχισε να κλαίει με έναν διαφορετικό τρόπο. Μετά από αυτό, συνάντησα τον Ποπ. Ο Ποπ ήταν ο προπάπους του πατέρα μου. Ένας άνθρωπος που είχε πεθάνει δεκαετίες πριν γεννηθώ. Ο πατέρας μου είχε φωτογραφίες του στο σπίτι, αλλά εγώ δεν είχα συνδέσει ποτέ αυτές τις παλιές φωτογραφίες με ένα όνομα, πόσο μάλλον με έναν πραγματικό άνθρωπο. Στον ουρανό συνάντησα έναν νεότερο άντρα με ένα μεγάλο χαμόγελο που ήρθε να μου μιλήσει σαν να με ήξερε πάντα. Όταν το είπα στον πατέρα μου, έμεινε έκπληκτος. Του περιέγραψα τον άντρα. Μου έδειξε μια παλιά φωτογραφία, τη μόνη που υπήρχε από τον Ποπ όταν ήταν νέος. Δεν την είχα δει ποτέ. Του είπα: αυτός είναι. Αυτόν είδα. Αλλά η πιο σημαντική συνάντηση δεν είχε έρθει ακόμα. Ήμουνα κάπου, κοιτάζοντας γύρω μου, όταν με οδήγησαν σε εκείνον. Και όταν τον είδα, κάτι μέσα μου τον αναγνώρισε. Με έναν τρόπο που ξεπερνά κατά πολύ αυτό που θα μπορούσε να φανταστεί ένα παιδί 3 ετών. Ήταν ο Ιησούς. Είχε καστανά μαλλιά και καστανή γενιάδα. Και τα μάτια του ήταν ένα βαθύ μπλε, το πιο όμορφο μπλε που έχω δει ποτέ. Στο πρόσωπό του υπήρχε ένα χαμόγελο, το πιο φωτεινό που είχα δει. Δεν ήταν απλώς μεγάλο, είχε φως μέσα του. Ο Ιησούς με δέχτηκε. Κάθισα στην αγκαλιά του και ζήτησε από τους αγγέλους να τραγουδήσουν για μένα. Ήμουν τρομοκρατημένος όταν βγήκα από το σώμα μου. Ήμουν μπερδεμένος, φοβισμένος, χωρίς να καταλαβαίνω τι συνέβαινε. Και ακριβώς τότε οι άγγελοι άρχισαν να τραγουδούν για να μην φοβάμαι. Και λειτουργήσε. Η μουσική τους ήταν διαφορετική από οτιδήποτε είχα ακούσει και έσβησε τον φόβο με έναν τρόπο που καμία λέξη δεν θα μπορούσε. Υπήρχαν φτερά. Στον ουρανό υπήρχαν άγγελοι με φτερά, μια παρουσία που γέμιζε τα πάντα. Είδα τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, που είχε ένα ιδιαίτερο σπαθί. Είδα τη Μαρία, τη μητέρα του Ιησού, που ήταν όμορφη και γλυκιά. Υπήρχαν παιδιά που έπαιζαν. Υπήρχαν ζώα. Υπήρχε ένα άλογο του Ιησού, με όλα τα χρώματα του ουράνιου τόξου, και το χάιδεψα. Πήγα σε μια αίθουσα διδασκαλίας όπου ο Ιησούς ήταν ο δάσκαλος. Ακόμα και στον ουρανό υπήρχαν μαθήματα. Το είπα στον πατέρα μου αργότερα και γέλασε, γιατί μισώ τα μαθήματα στη γη.
Αλλά εκεί ήταν κάτι που ήθελα να κάνω. Και υπήρχε ο θρόνος του Θεού. Ήταν το πιο εντυπωσιακό από όλα. Ένας τεράστιος θρόνος, τόσο μεγάλος που το παιδικό μου μυαλό δυσκολευόταν να καταλάβει το μέγεθός του. Και ο Θεός καθόταν σε αυτόν τον θρόνο. Όταν ο πατέρας μου με ρώτησε πώς ήταν το πρόσωπο του Θεού, είπα ότι ήταν τόσο μεγάλο που δεν μπορούσα να το δω ολόκληρο. Ότι ο Θεός ήταν τόσο απέραντος που μπορούσε να κρατήσει όλο τον κόσμο στα χέρια του. Ο Ιησούς καθόταν στα δεξιά του. Και ο Άγγελος Γαβριήλ στα αριστερά. Υπήρχε μουσική παντού, όλη την ώρα. Ένα τραγούδι που δεν σταματούσε ποτέ. Μια μελωδία που έμοιαζε να είναι η ίδια η αναπνοή αυτού του τόπου. Και υπήρχε αγάπη. Μια αγάπη που δεν χρειαζόταν λόγο, που δεν εξαρτιόταν από τίποτα που έκανες ή δεν έκανες. Ήταν η ίδια η ουσία από την οποία ήταν φτιαγμένα τα πάντα εκεί. Ένα από τα πράγματα που έμειναν πιο ζωντανά στη μνήμη μου ήταν αυτό που συνέβη όταν ο Ιησούς μου είπε ότι με έστελνε πίσω. Μου είπε ότι αυτό γινόταν εξαιτίας των προσευχών του πατέρα μου. Αυτό χαράχτηκε μέσα μου, με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο, γιατί όταν τελικά το είπα στον πατέρα μου, είδα κάτι να αλλάζει στο πρόσωπό του. Ο πατέρας μου είχε βρεθεί σε εκείνη την αίθουσα αναμονής, φωνάζοντας τον Θεό, ξεσπώντας με θυμό, φόβο και απόγνωση, και μέσα σε όλα αυτά υπήρχε και προσευχή. Μια προσευχή απελπισμένη, ατελής, οργισμένη, και ο Θεός είχε ακούσει το γεγονός ότι ο πατέρας μου ασμάλωσε με τον Θεό εκείνη τη στιγμή και ότι ο Θεός παρόλα αυτά απάντησε. Του έδειξε κάτι που κανένα θεολογικό βιβλίο δεν θα μπορούσε ποτέ να του δείξει με τον ίδιο τρόπο. Ο Θεός δεν χρειαζόταν όμορφες προσευχές. Άκουγε και τις άσχημες. Μια άλλη αποκάλυψη που σημάδεψε βαθιά την οικογένειά μου ήταν για την αδελφή που είχα συναντήσει. Η μητέρα μου είχε ζήσει με εκείνη την απώλεια μόνη της, χωρίς να ξέρει αν μπορούσε να μιλήσει γι' αυτό, χωρίς να ξέρει αν το παιδί ήταν κορίτσι ή αγόρι. Όταν άκουσα από το στόμα μου ότι ήταν κορίτσι, ότι ήταν καλά, ότι ήταν χαρούμενη στον ουρανό, ότι με είχε αγκαλιάσει, η μητέρα μου έλαβε κάτι που δεν έχω λέξεις να το περιγράψω. Μια απάντηση σε μια ερώτηση που δεν ήξερε καν ότι είχε κάνει. Και υπήρχε και ο Ποπ. Ο πατέρας μου είχε μεγαλώσει με ιστορίες για τον προπάπου του, αλλά δεν τον είχε γνωρίσει ποτέ. Το να τον συναντήσει μέσα από εμένα, να ακούσει ότι εκείνος ο άνθρωπος ήταν νέος, χαμογελαστός και ακέραιος στον ουρανό, ήταν για τον πατέρα μου μια επιβεβαίωση ότι η πίστη που κήρυτε τόσα χρόνια ήταν πραγματική με έναν πιο απτό τρόπο από ό,τι είχε φανταστεί ποτέ. Και υπήρχε και το ζήτημα του χρόνου. Όταν ο πατέρας μου με ρώτησε πόσο καιρό είχα μείνει στον ουρανό, του απάντησα με απόλυτη φυσικότητα. 3 λεπτά. Και συνέχισα να παίζω. 3 λεπτά. Από την πλευρά του νοσοκομείου είχα περάσει ώρες στο χειρουργείο. Αλλά για μένα, από εκείνη την πλευρά, ήταν 3 λεπτά. Ο πατέρας μου αργότερα έλεγε ότι αυτό είχε βαθύ νόημα. Ότι από την πλευρά του Θεού, όπου ο χρόνος δεν λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο, 3 λεπτά μπορούσαν να περιέχουν μια αιωνιότητα. Έμαθα επίσης κάτι για τα σημάδια του Ιησού. Εγώ ήμουν αυτός που ανέφερε πρώτος στον πατέρα μου ότι ο Ιησούς είχε σημάδια στα χέρια και στα πόδια. Τα αποκάλεσα σημάδια από μαρκαδόρο, σαν έναν κόκκινο μαρκαδόρο. Ο πατέρας μου έμεινε άφωνος, γιατί είχα φτάσει σε αυτή τη λεπτομέρεια μόνος μου, με έναν τρόπο που ένα παιδί 4 ετών κανονικά δεν θα μπορούσε. Είχα δει τα σημάδια της σταύρωσης στο ίδιο το σώμα του Ιησού. Και υπήρχε και το ζήτημα του προσώπου του Ιησού. Για χρόνια μετά την εμπειρία μου, ο πατέρας μου μου έδειχνε εκατοντάδες εικόνες του Ιησού. Πίνακες και εικονογραφήσεις από όλες τις εποχές και στυλ. Καμία δεν ήταν σωστή. Καμία δεν αντιστοιχούσε σε αυτό που είχα δει. Και ήξερα με βεβαιότητα πότε μια εικόνα ήταν λάθος. Υπήρχε κάτι μέσα μου που αναγνώριζε ή δεν αναγνώριζε κάθε εικόνα. Έτσι, το Δεκέμβριο του 2006, ο πατέρας μου και εγώ παρακολουθούσαμε ένα ρεπορτάζ του CNN. Το ρεπορτάζ αφορούσε ένα παιδί θαύμα, την Ακιάνη Κράμαρικ, η οποία ισχυριζόταν ότι είχε οράματα του παραδείσου από τότε που ήταν 4 ετών και ότι ζωγράφιζε αυτά που έβλεπε. Το CNN έδειχνε έναν από τους πίνακές της, ένα πορτρέτο του Ιησού που ονομαζόταν Πρίγκιπας της Ειρήνης. Όταν είδα εκείνη την εικόνα στην οθόνη, δεν είχα καμία αμφιβολία. Κοίταξα τον πατέρα μου και είπα: «Μπαμπά, αυτή είναι σωστή». Εκείνος ο πίνακας είχε ζωγραφιστεί από ένα κορίτσι που δεν είχε πάει ποτέ στην πόλη μου, που δεν με γνώριζε, που είχε μεγαλώσει σε μια οικογένεια άθεων και είχε φτάσει στην πίστη μέσα από δικά της οράματα, ανεξάρτητα, χωρίς καμία σύνδεση με την οικογένειά μου ή την εμπειρία μου. Και ο Ιησούς που είχε ζωγραφίσει ήταν ο ίδιος που είχα δει. Δεν έχω καθαρή μνήμη της στιγμής της επιστροφής. Δεν υπάρχει κάποια σκηνή επιστροφής στο σώμα που μπορώ να περιγράψω με ακρίβεια. Αυτό που ξέρω είναι ότι ξύπνησα από το χειρουργείο. Ότι οι γιατροί είπαν πως είχα επιβιώσει, ότι η οικογένειά μου ένιωθε μια ανακούφιση που τα παιδιά σχεδόν 4 ετών δύσκολα μπορούν να κατανοήσουν πλήρως. Αλλά ήξερα ότι είχα πάει κάπου. Υπήρχε μια διαφορά μέσα μου που οι γονείς μου παρατήρησαν αμέσως, ακόμα και αν δεν μπορούσαν να την ονομάσουν. Κάτι είχε αλλάξει, όχι με δραματικό ή ορατό τρόπο. Ήταν περισσότερο σαν μια εσωτερική σταθερότητα, μια σιωπηλή βεβαιότητα που εγκαταστάθηκε μέσα μου και δεν έφυγε ποτέ ξανά. Η ανάρρωση ήταν δύσκολη σωματικά.
Είχα περάσει σχεδόν 5 ημέρες με σπασμένη σκολικοειδή απόφυση. Το σώμα μου είχε δηλητηριαστεί από μέσα. Χρειάστηκα χρόνο, φροντίδα και φαρμακευτική αγωγή. Αλλά βγήκα από εκείνο το νοσοκομείο και η ιστορία που υπήρχε μέσα μου άρχισε να βγαίνει αργά, με τον μοναδικό τρόπο που ένα παιδί 4 ετών μπορεί να αφηγηθεί μια ιστορία. Σε κομμάτια. Σε τυχαίες στιγμές, σε αποσπασματικές φράσεις που στην αρχή έμοιαζαν με φαντασία ενός άρρωστου παιδιού, αλλά που σιγά σιγά ενώνονταν σε κάτι που δεν μπορούσε πλέον να αγνοηθεί. Πέρασαν 4 μήνες μέχρι οι γονείς μου να αρχίσουν να καταλαβαίνουν τι είχε πραγματικά συμβεί. Ήμουν μέσα σε ένα αυτοκίνητο, σε ένα οικογενειακό ταξίδι προς την Νότια Ντακότα. Ο πατέρας μου ανέφερε το νοσοκομείο και εγώ είπα, εντελώς φυσικά, ότι το θυμόμουν. Ότι εκεί ήταν που οι άγγελοι τραγούδησαν για μένα. Η μητέρα μου σταμάτησε τα πάντα και ρώτησε περισσότερα. Και τότε άρχισαν να βγαίνουν όλα. Τους είπα ότι είχα δει τον πατέρα μου στην αίθουσα αναμονής να φωνάζει στον Θεό. Αυτό τον σταμάτησε εντελώς. Κανείς δεν μου το είχε πει. Η μητέρα μου ούτε καν ήξερε ότι είχε συμβεί. Μίλησα για την αδελφή μου. Για τον Ποπ. Για τον Ιησού. Για τον θρόνο του Θεού. Οι γονείς μου δεν ήξεραν πώς να αντιδράσουν. Ο πατέρας μου ήταν πάστορας. Κήρυτε για τον ουρανό. Αλλά τώρα ήταν διαφορετικά. Τώρα ο 4χρονος γιος του περιέγραφε πράγματα που δεν του είχε διδάξει, που δεν του είχε πει. Πράγματα που ξεπερνούσαν κάθε κυριακάτικη συζήτηση. Και η αρχική αντίδραση δεν ήταν άμεση πίστη, ήταν αβεβαιότητα. Ήταν η προσπάθεια να βρεθεί μια λογική εξήγηση. Ήταν εβδομάδες και μήνες προσπαθώντας να αποδομήσει όσα έλεγα. Αλλά κάθε φορά που ο πατέρας μου προσπαθούσε να βρει μια εξήγηση, εμφανιζόταν κάτι νέο που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Η ακριβής τοποθεσία όπου βρισκόταν στο νοσοκομείο. Το όνομα του γιατρού που δεν θα έπρεπε να γνωρίζω. Η αδελφή που κανείς δεν μου είχε αναφέρει. Ο Ποπ σε μια φωτογραφία που δεν είχα δει ποτέ. Τα σημάδια στα χέρια του Ιησού. Τελικά, ο πατέρας μου σταμάτησε να προσπαθεί να εξηγήσει και άρχισε να αποδέχεται. Η ιστορία που έφερα άλλαξε την οικογένειά μου εκ των έσω. Μετέβαλε τον πατέρα μου ως πάστορα. Συνέχισε να κηρύττει, αλλά τώρα υπήρχε κάτι διαφορετικό. Η αφηρημένη πίστη είχε γίνει συγκεκριμένη. Όχι μέσα από ένα θεολογικό επιχείρημα, αλλά μέσα από την αθώα και επίμονη αφήγηση του γιού του. Για τη μητέρα μου, η μεταμόρφωση ήταν διαφορετική. Η επιβεβαίωση ότι η κόρη που είχε χάσει ήταν καλά, ότι βρισκόταν σε έναν τόπο αγάπης, ότι με είχε αγκαλιάσει στον ουρανό, ήταν μια θεραπεία που δεν ήξερε ότι χρειαζόταν. Ο πόνος της απώλειας δεν εξαφανίστηκε, αλλά απέκτησε ένα διαφορετικό νόημα. Για μένα, ο αντίκτυπος έγινε πιο ξεκάθαρος με τον χρόνο. Καθώς μεγάλωνα, καταλάβαινα καλύτερα αυτό που είχα ζήσει. Κατάφερα να βάλω σε πιο σύνθετες λέξεις εμπειρίες που, ως παιδί, μπορούσα να περιγράψω μόνο με απλή γλώσσα. Και η πίεση μεγάλωνε επίσης. Ο πατέρας μου άρχισε να διηγείται την ιστορία στους ανθρώπους. Μερικοί πίστευαν, πολλοί αμφέβαλαν. Κάποιοι κατηγόρησαν την οικογένειά μου ότι τα είχαμε επινοήσει όλα, ότι εκμεταλλευόμασταν την ασθένεια ενός μικρού παιδιού. Για προσοχή, για χρήματα, για φήμη. Ήτανε δύσκολα χρόνια. Η εκκλησιαστική κοινότητα του πατέρα μου μειώθηκε. Τα οικονομικά της οικογένειας, που ήδη δεν ήταν εύκολα, έγιναν ακόμη πιο δύσκολα. Αλλά η ιστορία παρέμεινε. Γιατί δεν άλλαξα ποτέ την εκδοχή μου. Δεν υπήρχε τρόπος να την αλλάξω. Γιατί δεν υπήρχε τίποτα επινοημένο. Το 2010, 7 χρόνια μετά την εμπειρία, ο πατέρας μου έγραψε το βιβλίο μαζί με τη Λιν Βίνσεντ. Δεν ήταν μια απόφαση που επιδίωξε. Έλεγε ότι οι άνθρωποι συνέχιζαν να τον πλησιάζουν, ζητώντας του να αφηγηθεί την ιστορία, να την καταγράψει. Και τελικά δέχτηκε. Ο τίτλος ήταν δική μου επιλογή. Ο ουρανός είναι αληθινός. Γιατί αυτό ακριβώς έπρεπε να πω στον κόσμο. Το βιβλίο έγινε ένα από τα πιο επιτυχημένα στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών. Περισσότερα από 11 εκατομμύρια αντίτυπα. Μεταφράστηκε σε δεκάδες γλώσσες. Έγινε ταινία, προκάλεσε περισσότερες συζητήσεις από όσες θα μπορούσα να μετρήσω. Και να που είμαι εδώ τώρα, ενήλικας, παντρεμένος, πατέρας για πρώτη φορά, εργαζόμενος ως πάστορας λατρείας και ηλεκτρολόγος στην ίδια περιοχή όπου μεγάλωσα. Και η ερώτηση που μου κάνουν πάντα οι άνθρωποι είναι: εξακολουθείς να πιστεύεις? Ναι. Με μεγαλύτερη βεβαιότητα από ποτέ. Όχι επειδή έχω επιστημονικές αποδείξεις. Όχι επειδή μπορώ να το αποδείξω σε ένα εργαστήριο. Αλλά επειδή ήμουν εκεί. Επειδή είδα τον πατέρα μου να φωνάζει στον Θεό σε ένα δωμάτιο που δεν θα μπορούσα να δω με κανέναν άλλο τρόπο. Επειδή αγκάλιασα μια αδελφή που κανείς δεν μου είχε πει ότι υπήρχε. Επειδή κοίταξα στα μάτια τον Ιησού και αναγνώρισα εκείνο το βλέμμα 3 χρόνια αργότερα σε έναν πίνακα ζωγραφικής φτιαγμένο από ένα κορίτσι που δεν με είχε γνωρίσει ποτέ. Και επειδή υπάρχει μια ειρήνη που έμεινε μέσα μου από εκείνη την ημέρα, μια ειρήνη που δεν εξαφανίζεται όταν η ζωή γίνεται δύσκολη, που δεν χάνεται όταν εμφανίζονται οι αμφιβολίες, που δεν εξαρτάται από τίποτα που κάνω ή δεν κάνω για να συνεχίσει να υπάρχει. Ο πατέρας μου φώναξε στον Θεό σε εκείνο το νοσοκομείο. Και ο Θεός, παρόλα αυτά, άκουσε. Αυτό είναι που έμαθα στον ουρανό. Δεν είναι απαραίτητο να είσαι τέλειος για να σε ακούσουν. Δεν είναι απαραίτητο να έχεις τη σωστή πίστη, στο σωστό τόνο, με τα σωστά λόγια. Μια οργισμένη και απελπισμένη προσευχή σε ένα μικρό δωμάτιο νοσοκομείου αξίζει όσο οποιαδήποτε άλλη. Ο Θεός άκουγε. Και εγώ βρισκόμουν στην αγκαλιά του Ιησού.
Με αγγέλους να τραγουδούν για να μην φοβάμαι, ενώ όλα αυτά συνέβαιναν. Ο ουρανός είναι αληθινός. Μπορείς να το πιστέψεις.